Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά, με ξεκούραση, με μπάνια στη θάλασσα, με βόλτες, με ό,τι εσείς επιθυμείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο που με παρακολουθούν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως εδώ κάνουμε παρεούλα. Είμαστε μια υπέροχη ενεργειακή παρέα. Και περνάμε την ώρα μας, κάνουμε αστεία, λέμε και πιο σοβαρά. Δεν είμαστε όμως σίγουρα εδώ για να λύνουμε τα όποια προβλήματα. Τα όποια προβλήματα χρειάζονται μία άλλη προσέγγιση, που δεν είμαι εγώ η ειδική για να τη δώσω. Οπότε, σε κάθε άνοιγμα που επιλέγετε, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει. Αν δεν σας ταιριάζει, μπορεί να επιλέξετε κάποιο άλλο ή να δείτε και τα τρία συνδυαστικά και να κρατήσετε αυτά που σας ταιριάζουν και αυτά που σας αρέσουν. Και από εκεί και πέρα, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα θέμα το οποίο το έχετε αγαπήσει πάρα πολύ και το έχετε φέρει και πρώτο σε προβολές και πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Έρχεται μια συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα. Για να δούμε με ποιον θα είναι, τι θα γίνει. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, με ποιον θα είναι αυτή η συνάντηση και αν θα υπάρξει κιόλας, έτσι. Γιατί εμείς μπορεί να βάλαμε ένα θέμα, αλλά δεν μας εγγυάται κανένας ότι όντως. Για να δούμε. Λοιπόν, καταρχάς ξεκινάω με τη δική σας καρτούλα, η οποία είναι μια εξαιρετική κάρτα, μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Είναι μια κάρτα θεμελίωσης. Μια κάρτα η οποία δηλώνει πολλές φορές ότι ένα πρώτο στάδιο μιας οικοδόμησης έχει ολοκληρωθεί. Κάτι δηλαδή που έχετε βάλει ως στόχο, έχετε κατακτήσει ένα κομμάτι αυτού του στόχου. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο η κάρτα σας καλεί σε γιορτές και σε χαρά και να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας, για όσα έχετε κάνει, για όσα έχετε πετύχει. Βεβαίως η σκληρή δουλειά είναι εκεί μπροστά σας και πρέπει να τη συνεχίσετε εάν θέλετε να συνεχίσετε να έχετε θετικά αποτελέσματα. Είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με το σπίτι, με το γάμο επίσης, γιατί και ο γάμος ακριβώς είναι το πρώτο στάδιο μια σχέση που ολοκληρώνεται και ανοίγουμε ένα καινούριο κεφάλαιο που εκεί και αν θέλει πολλή δουλειά. Και βεβαίως είναι μια κάρτα που φέρνει και αλλαγές και μετακόμιση μπορεί να φέρει και καινούρια σχέση μπορεί να φέρει και καινούρια εργασία ή ακόμα και μια αλλαγή καριέρας. Όλα όμως πάντοτε με την δική σας σκληρή δουλειά και προσπάθεια. Τίποτα δεν γίνεται από μόνο του. Τώρα, αναφορικά με το θέμα μας, ίσως να κάποιες από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, να έχετε βάλει προφανώς κατά νου κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο, τον οποίον μάλλον θεωρείτε σαν δικό σας άνθρωπο, σαν κάτι σταθερό στη ζωή σας. Για να δούμε παρακάτω, τι θα δούμε. Και συνεχίζονται οι ενέργειες στην ίδια ροή, οπότε προφανώς δεν είστε μαζί βέβαια,
και προσπαθείτε μέσα από αυτή την αλλαγή που έχει συμβεί στη ζωή σας, μέσα από αυτό το χωρισμό, προσπαθείτε να βρείτε τις ισορροπίες σας. Βέβαια η κάρτα λέει ότι τις έχετε βρει, εύθραυστες μεν, αλλά τις έχετε βρει. Και μπορείτε και να βγαίνετε έξω και να περνάτε καλά. Είναι και αυτό πολύ πολύ απαραίτητο στη ζωή μας. Λοιπόν, η τρίτη καρτούλα όμως θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί ίσως κάποιοι από εσάς να δημιουργείτε έτσι μέσα στο μυαλό σας κάποιες όμορφες καταστάσεις που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Είναι κάτι πολλοί άνθρωποι το κάνουμε αυτό, έτσι. Γνωρίζουμε κάποιον ή κάποιαν και αρχίζουμε και πλάθουμε μέσα στο μυαλό μας διάφορες ιστορίες, οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Εκεί λοιπόν θέλει συγκράτηση και να αφήνουμε πάντα τον άλλον άνθρωπο να μας αποδεικνύει ότι όντως έτσι είναι όπως τα πιστεύουμε. Για να περάσουμε τώρα να δούμε τι θα γίνει. Θα έχουμε συνάντηση. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτό που έχω να σας πω σίγουρα βέβαια, γιατί δηλώνετε τόσο πολύ έντονα στο άνοιγμά σας, είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα. Δηλαδή, κάποιος άνθρωπος πραγματικά σας αγαπάει πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Το θέμα είναι το εξής, γιατί βεβαίως, πέρα από αυτές τις δύο υπέροχες κάρτες, έχουμε τις υπόλοιπες οι οποίες είναι ζώρικες κάρτες. Μας δηλώνουν τα θέματα που υπάρχουν ανάμεσά σας. Για κάποιες μπορεί να υπάρχει μία γυναίκα στη ζωή αυτού του ανθρώπου, ιδιαιτέρως στα κορίτσια μου απευθύνομαι αυτή τη στιγμή, η οποία τον επηρεάζει αρνητικά πάρα πολύ. Δεν είναι κατά ανάγκη ερωτικό. Μπορεί να είναι η μαμά, η Ελληνίδα μάνα, ως γνωστό. Γιατί βλέπω εδώ ότι υπάρχει και μία μεγάλη σύγκρουση, δηλαδή ίσως είναι μία σχέση που δεν είναι αποδεκτή από τις οικογένειές σας, από την οικογένεια του άλλου ανθρώπου. Πάντως έχουμε θέματα, είναι ξεκάθαρο. Και εξαιτίας όλου αυτού του προβληματισμού και της εσωτερικής σύγκρουσης, ο άνθρωπος αυτός έχει απομακρυνθεί από κοντά σας, γιατί θέλει να σκεφτεί και να πάρει αποφάσεις. Τι θα κάνει, πώς θα κινηθεί από εδώ και πέρα, πώς θα διαχειριστεί όλη αυτή την κατάσταση που σίγουρα τον ή την δυσκολεύουν, γιατί έχουμε, έτσι όπως σας είπα, έχουμε πάρα πολύ έντονη την αγάπη. Το συναίσθημα είναι πάρα πολύ δυνατό στο άνοιγμά σας. Για να δούμε τι θα μας πει η κυρία Λένορμαν. Μία άλλη παράμετρος, πέραν της Ελληνίδας μάνας, λοιπόν εδώ το άνοιγμά σας, μπορεί να είναι ότι ο άνθρωπος αυτός έτσι, μπορεί να έχει οικογένεια. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, γιατί στα τελευταία ανοίγματα διαρκώς έχουμε αυτή τη συνθήκη και πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό. Γιατί εδώ, έτσι, βάζω και αυτή την παράμετρο, γιατί υπάρχει περίπτωση να υπάρχουν παιδιά. Άρα καταλαβαίνετε ότι, και το ξέρετε προφανώς, ότι η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός συζητά για αυτά τα θέματα με κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας, που έχει μεγαλύτερη εμπειρία στη ζωή, που με έναν τρόπο κάπως έτσι διαχειρίζεται καλύτερα τις καταστάσεις και τον συμβουλεύεται πάρα πολύ και του έχει εμπιστοσύνη. Ή της, έτσι δεν ξέρουμε φίλο. Τώρα από εκεί και πέρα, έτσι εδώ η κυρία Λένορμαν μας αφήνει με μια υπέροχη κάρτα. Πολύ ωραίες ενέργειες, είναι της ηρεμίας, είναι της χαλάρωσης, μπορεί να αναφέρεται και σε ηλικιωμένους, σε μεγαλύτερους ανθρώπους, σε γονείς, αλλά είναι μια κάρτα δηλαδή που φέρνει
και σοφία, φέρνει και εμπειρίες και φυσικά αναφέρεται κάλλιστα και σε σχέσεις ερωτικές, έτσι. Πολύ θετικές ενέργειες, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Πάμε να δούμε αν θα επιβεβαιωθούν όμως, Μάλιστα. Η αγάπη, πάντως, το συναίσθημα, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ ψηλά στο δικό σας άνοιγμα. Δηλαδή, πραγματικά, έτσι, η άλλη πλευρά έχει πάρα πολύ συναίσθημα προς εσάς. Πάρα πολύ συναίσθημα. Τώρα, σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να έχετε μεταξύ σας χιλιομετρική απόσταση. Σε κάποιες άλλες να υπάρχει, ας πούμε, η μαμά που κινεί τα νήματα και σε κάποιες άλλες ο άνθρωπος αυτός να είναι σε γάμο ή εσείς να είστε σε γάμο. Το θέμα είναι ότι αυτός ο άνθρωπος υποφέρει μακριά σας. Υποφέρει πάρα πολύ. Δεν μπορεί να το αποδεχτεί ότι δεν είστε μαζί. Όταν το συναίσθημα είναι τόσο πολύ ψηλά. Για να δούμε όμως τελικά αυτή η περίφημη συνάντηση θα έρθει. Τι θα γίνει. Προς το παρόν οι καρτούλες έχουν πεισμώσει, δεν θέλουν να μας απαντήσουν. Δεν πειράζει, ο επιμένων νικά όμως. Μιλάει για μη ισορροπημένη σχέση βέβαια η κάρτα αυτή, έτσι, και προφανώς όταν υπάρχουν όλα αυτά τα δεδομένα που έχουμε δει, ναι, σίγουρα είναι μια μη ισορροπημένη σχέση, η οποία χρειάζεται οπωσδήποτε να βρεθούν κάποιες ισορροπίες προκειμένου να... wow όμως, σας το είπα, επιμένω νικά και έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική απάντηση. Ξεκάθαρα θεωρώ ότι θα έχετε συνάντηση και όχι μόνο συνάντηση, γιατί έχουμε μεγάλη αρκάνα, έχουμε τον τρελό, έχουμε το καινούριο ξεκίνημα, όλα αυτά λοιπόν εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικά και πολύ ξεκάθαρα, έτσι, μας ξεκαθαρίζουν απόλυτα το τοπίο και κερδίζει αγάπη, παιδιά. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μήνυμα του δικού σας ανοίγματος, γιατί από την πρώτη στιγμή σας το είπα ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα, το οποίο συνεχίσαμε να το βλέπουμε ανοίγοντας κάρτες. Και θέλαμε όμως, εγώ ήθελα να μην σας αφήσω με το ερωτηματικό, αλλά να έχω ένα ξεκάθαρο αποτέλεσμα. Και είναι σαφέστατο με την τελική μας κάρτα, που ούτως ή άλλως σε μια ερώτηση ναι ή όχι, ναι θα ήταν. Αν λοιπόν θα γίνει αυτή η συνάντηση, βεβαίως και θα γίνει αυτή η συνάντηση και θα έχετε πολύ πιθανόν και ένα καινούριο ξεκίνημα οι δυο σας, το οποίο εύχομαι και ελπίζω να είναι καταπληκτικό. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει με εσάς, με ποιον θα είναι αυτή η συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα. Μάλιστα, δύο πάρα πολύ ωραίες, όχι μάλλον η μία είναι πάρα πολύ ωραία καρτούλα. Όχι ότι άλλη είναι τίποτε τραγικό, προς Θεού. Εντάξει, μια κάρτα που δείχνει ανταγωνισμό, μπορεί να δείχνει ζήλια. Εδώ πάντως έχουμε την αρχιέρεια που δείχνει ένα πάρα πολύ υψηλό συναίσθημα. Είναι μια εξαιρετική και πολύ αγαπημένη κάρτα.
το αρχέτυπο της μητέρας και πιθανότατα να είναι και το δικό σας συναίσθημα. Για κάποιον άνθρωπο συγκεκριμένα έχετε βάλει στο μυαλό σας, προφανώς αυτόν θέλετε να συναντήσετε και να γίνει μια μεγάλη ανατροπή ανάμεσά σας, αλλά μπορεί να νιώθετε έτσι και ζήλια. Πού είναι, τι κάνει, είναι με κάποιον, είναι με κάποιον, τι συμβαίνει. Όλα αυτά τα πάρα πολύ λογικά και πάρα πολύ ανθρώπινα βεβαίως. Παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Δεν υπάρχει. Μία από τις δύο καρτούλες πετάχτηκαν, είναι η κάρτα βάση σας. Άρα πάρα πολύ καλά το κατάλαβα ότι είναι το δικό σας το συναίσθημα, το οποίο είναι πάρα πολύ ψηλά. Για κάποιον συγκεκριμένο άνθρωπο, ξεκάθαρα. Εκτός λοιπόν όμως από το συναίσθημα έχουμε και το πάθος εδώ, με αυτόν τον άσο μπαστούνι και παιδιά τι ωραίες κάρτες που έχετε, 3 στα 3 και αυτόν τον υπέροχο ήλιο έχουμε εδώ. Είναι σίγουρο λοιπόν ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μία περίπτωση που το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά, το πάθος είναι πάρα πολύ ψηλά, καθώς επίσης είναι πολύ πιθανόν ο άνθρωπος αυτός να αποτελεί το κέντρο του κόσμου σας, να είναι τόσο πολύ σημαντικός για εσάς. Για να δούμε, είστε κι εσείς αντίστοιχα? Μάλιστα, λοιπόν. Εδώ ανοίξαμε και την άλλη καρτούλα που πετάχτηκε, η οποία μιλάει για ανταγωνισμό και για ζήλιες και για τέτοιες ιστορίες. Και εδώ βλέπω μια δύσκολη σχέση. Μπορεί να υπάρχει γάμος ή άλλα εμπόδια ανάμεσά σας. Οι γονείς, οτιδήποτε. Ανοίγουμε όμως και κλείνουμε με μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε την κάρτα της ολοκλήρωσης και εδώ έχουμε την κάρτα των πολύ μεγάλων αλλαγών. Το γυρίζει ο τροχός. Και βέβαια επειδή το τοπίο είναι ασαφές ακόμα, θέλω να ανοίξω μία διευκρινιστική κάρτα στον τροχό της τύχης και ό,τι μας πει θα σας μεταφέρω κι εγώ. Και έχουμε μια πολύ έτσι δυναμική απάντηση, μπορώ να πω, με τον πύργο, πάλι μεγάλη αρκάνα. Στη μεγάλη αρκάνα λοιπόν οι κάρτες μας απάντησαν με μεγάλη αρκάνα. Ας τον αφήσουμε εδώ και τον πύργο. Άρα έχουμε μια πολύ μεγάλη δυσκολία εδώ, πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και μια σχέση που ξεκάθαρα βέβαια το ξέρει η άλλη πλευρά τουλάχιστον, φαντάζομαι και εσείς το ξέρετε, ότι είναι μια σχέση που για να μπορέσει να υπάρξει χρειάζεται πάρα πολύ υπομονή, πάρα πολύ επιμονή, πάρα πολύ προσπάθεια και όλα στο πάρα πολύ. Και βέβαια σε πολύ αργούς ρυθμούς οι εξελίξεις. Για να δούμε τι θα δούμε, γιατί έχουμε συνηθίσει και σε πολύ δυνατές ανατροπές εδώ. Ελπίζει ο άλλος άνθρωπος, έτσι, η άλλη πλευρά τέλος πάντων, ότι τα σύννεφα θα φύγουν και θα ξαναβγεί ο ήλιος και για τους δυο σας. Και θα προσφέρετε ο ένας στον άλλον αυτά που χρειάζεστε, αυτά που έχετε ανάγκη. Τι ωραίο. Λοιπόν, εδώ είναι ένα ταξίδι. Λέτε να το κάνετε μαζί, γιατί όχι. Τι ωραία ανατροπή που θα είναι αυτή. Μάλιστα. Προς το παρόν αγαπημένες και αγαπημένοι δεν έχουμε την μεγάλη ανατροπή. Μας ανοίγει εδώ ένα μικρό παράθυρο, αλλά
Για κάποιους από εσάς, το θεωρώ σίγουρο ότι ο άνθρωπος τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας έχει οικογένεια. Πολύ πάθος ανάμεσά σας, πολύ έντονο το πάθος. Από την άλλη, κάποιες φορές θεωρώ ότι πληγωνόσασταν γιατί δεν τον είχατε ή δεν την είχατε κοντά σας όσο θα το θέλατε. Και είναι πολύ λογικό, έτσι, όταν είμαστε ερωτευμένοι, όταν αγαπάμε κάποιον άνθρωπο, θέλουμε να είμαστε μαζί του όσο περισσότερο χρόνο μπορούμε. Εδώ εκ των συνθηκών ήταν πολύ δύσκολο. Και υπήρξαν στιγμές που νιώσατε προδοσία, όλα αυτά τα συναισθήματα. Φαίνεται λοιπόν όμως ότι ο άνθρωπος αυτός παίρνει κάποιες πολύ σημαντικές αποφάσεις. Θέλω να παρατηρήσετε εδώ την κάρτα, βλέπετε ότι έχει πετάξει κάτω τα 9 ραβδιά και κρατάει μόνο ένα. Γιατί στην κλασική ταρό, εδώ που έχουμε την κλασική ταρό, αυτή είναι μια κάρτα που ο άνθρωπος τα κουβαλάει τα 10 ραβδιά στην πλάτη και έχει λυγίσει, γιατί δεν αντέχει να σηκώνει άλλο. Πόσο να σηκώσεις πια. Εδώ λοιπόν όμως στη συγκεκριμένη ταρό τα έχει πετάξει κάτω και κρατάει μόνο το ένα το δικό του, το οποίο αυτό είναι και που του αναλογεί, γιατί ο καθένας μας έχει το δικό του σταυρό, έναν σταυρό και δεν είναι να σηκώνουμε ολονών το σταυρό. Οπότε εδώ φαίνεται ότι κάτι έτσι κάνει μια μεγάλη αλλαγή. Αυτό είναι σίγουρο. Πάμε να δούμε τι θα γίνει παρακάτω. Δεύτερη φορά έχουμε μια κάρτα ανταγωνισμού, παιδιά. Η ζήλια καλά κρατεί εδώ, μου φαίνεται, στο δικό σας το άνοιγμα. Και πιθανότατα να είναι και από τις δύο πλευρές, και από τη δική σας πλευρά και από την άλλη πλευρά. Εντάξει, απολύτως ανθρώπινο. Δεν έχω πάρει την απάντηση που θέλω, οπότε θα ζητήσω άλλη μια διευκρίνηση. Εντάξει, οκ, αν δεν μου ξαναπαντήσουν οι κάρτες, δεν θα επιμείνω παραπάνω, γιατί ξέρω καλά ότι αν δεν θέλουν να απαντήσουν σε κάτι, μπορεί να ανοίξω όλες τις κάρτες και να μην πάρω απάντηση. Αλλά εδώ πήραμε, με τη δεύτερη, μια χαρά, τέλεια, τη σούπερ απάντηση πήραμε. Κάποιοι εμπλέκεστε και επαγγελματικά. Το πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν είναι ότι σαφέστατα θα υπάρξει συνάντηση, δεν το συζητώ καθόλου. Και επίσης να ξέρετε ότι για αυτόν τον άνθρωπο δεν είστε μία περιπέτεια. Σας βλέπει πολύ πιο σοβαρά. Και επίσης να μην περιμένετε ότι θα γίνει αυτή η συνάντηση και το ξεκίνημα πάλι μεταξύ σας, ότι θα γίνει αύριο το πρωί. Δεν θα γίνει αύριο το πρωί, γιατί έχουμε πεντάκτηνα και οτιδήποτε είναι κάτω από την επίδραση των πεντακτήνων έχει πολύ αργές εξελίξεις. Θέλει υπομονή και επιμονή. Μα ούτως ή άλλως εδώ φαίνεται ότι έχουμε μία δύσκολη υπόθεση. Ξεκάθαρα έχετε βιώσει κι εσείς μαζί με αυτόν τον άνθρωπο όλες τις δυσκολίες που πολύ καλά γνωρίζετε. Άρα σίγουρα για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα σημαίνει ότι έχετε την υπομονή και ότι θέλετε να έρθει μία μεγάλη υπέροχη αλλαγή σε όλη αυτή την κατάσταση και να είστε μαζί. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτό θα γίνει και θα έρθει και αυτή η συνάντηση. Να δούμε λίγο από ζώδια τι έχουμε, παρόλο που σας έχω πει ότι το σημαντικό είναι η ιστορία να σας ταιριάζει. Όλα τα υπόλοιπα δεν έχουν καμία σημασία. Και από ζώδια, αν βλέπω καλά, που νομίζω καλά βλέπω, έχουμε μόνο το ζώδιο του Λέοντα εδώ. Εντάξει, έχουμε και γη βέβαια, αλλά όχι έτσι πολύ ξεκάθαρα, γιατί είναι και τα 3 ζώδια της γης εδώ. Οπότε μέχρι εκεί δεν έχουμε άλλα ζώδια. Αλλά κάνω απλές αναφορές, γιατί κάποιοι θέλετε να ακούτε και αυτό.
Οπότε έχουμε μία θετική έκβαση, χαίρομαι πάρα πολύ και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους και σε όλες όσοι το επιθυμείτε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει με εσάς. Θα έχετε αυτήν την ανατρεπτική συνάντηση. Γιατί αγαπημένες και αγαπημένοι είστε έτσι? Πείτε μου γιατί, ποιος σας έχει πειράξει, ποιος προσπαθεί να σας επιβάλλει πράγματα, ποιος. Ή έχετε αναλάβει πάρα πολλές υποχρεώσεις και νιώθετε ότι όλοι τρέχουν και σας κυνηγούν. Είναι μια κάρτα που ονομάζεται υποπολιορκία, είναι η στιγμή που παίρνουμε μια θέση και προσπαθούμε να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας, τα πιστεύω μας, τις πράξεις μας, τα πάντα όλα μας. Και φυσικά στα ερωτικά καθαρά, έτσι αναφέρεται αν αυτή η διένεξη δεν είναι ανάμεσα στο ζευγάρι, μπορεί να υπάρχουν εξωγενείς παράγοντες οι οποίοι είναι εναντίον αυτής της σχέσης. Έχουμε εδώ μια καρτούλα η οποία μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις και αυτό είναι κάτι που πραγματικά θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Ξέρω ότι με πολύ αγάπη θέλετε να προσφέρετε όσο περισσότερο μπορείτε και λέτε δεν με ενδιαφέρει εμένα, εγώ δεν θέλω τίποτα, θέλω να είναι ο άλλος καλά, η άλλη καλά και μόνο εγώ να προσφέρω και να αγαπάω. Δεν είναι όμως έτσι, αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί πρέπει πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Ένας άνθρωπος που συνέχεια μας δίνει, σταματάμε να τον εκτιμάμε, γιατί πλέον είναι δεδομένος. Ξέρουμε πως ό,τι και να κάνουμε, αυτός θα είναι εκεί. Άρα λοιπόν, για να είμαστε σημαντικοί όπως μας αξίζει στη ζωή ενός ανθρώπου, πρέπει να επιδιώκουμε πάντα η σχέση μας να είναι ισορροπημένη και αυτό να είναι αδιαπραγμάτευτο. Εδώ αυτό το παλικάρι άραγε τι κάνει, τον κατάσκοπο, τον κουτσομπόλι ή μας δηλώνει ότι χωρίσατε άσχημα με αυτόν τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και έγιναν φασαρίες, τσακωμοί και τέτοια και λόγια ψυχρά και σκληρά, γιατί έχουμε σπαθιά. Για να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε τι γίνεται και αν θα έχουμε συνάντηση. Wow. Πω. Παιδιά, τι ωραίο άνοιγμα. Γίνεται εδώ. Τι γίνεται εδώ, ένας χαμός. Καταρχάς έχουμε δύο βασίλισσες. Αλλά τώρα δεν θα σας δείξω τις δύο βασίλισσες, θα σας δείξω τη μία βασίλισσα. Εντάξει. Και δύο κούπα, έτσι. Οκ. Καταπληκτικές κάρτες. Και οι δύο. Και θεραπευτικές κάρτες. Μιλούν για την αγάπη, για την αληθινή αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αγάπη και αποδοχή. Τώρα έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρό. Το βρήκα, συγγνώμη. Έχουμε εποχή εδώ, παιδιά, το φθινόπωρο. Είναι από τις ελάχιστες κάρτες που μας δίνει εποχή, όχι ακριβή ημερομηνία. Και έχουμε εδώ το ζώδιο του καρκίνου. Τώρα, φυσικά, οι φιγούρες στην ταρό μπορεί να δηλώνουν πρόσωπο ή και κατάσταση. Εδώ μπορεί αυτή η βασίλισσα, ας πούμε, πεντάκτηνο,
γιατί είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Να δηλώνει ακριβώς αυτό, ότι ο άνθρωπος αυτός μπορεί να στεχώρια, μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, γιατί έτσι φαίνεται εδώ. Παρόλα αυτά όμως, είστε στη σκέψη του ή στη σκέψη της διαρκώς, και είναι σαν να είστε μαζί, έτσι, αυτό θέλει και αυτό νιώθει. Πολύ αγάπη και στο δικό σας άνοιγμα, πάρα πολύ αγάπη, πολύ έντονο το στοιχείο της αγάπης και ξέρετε, ακριβώς επειδή τα ταρό είναι κυρίως ενέργειες, νιώθω και μία συγκίνηση, πολύ αγάπη. Και βεβαίως και αυτή εδώ η καρτούλα μου αρέσει πάρα πολύ στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί βλέπετε ότι αυτή η κυρία έχει το καλάθι της γεμάτο. Γιατί στην κλασική ταρό δεν κρατάει καλάθι, δεν κρατάει τίποτα. Κάθεται και περιμένει να δει τι θα γίνει, θα έχει παραγωγή ή δεν θα έχει. Εδώ όμως και έχει παραγωγή και είναι και γεμάτο το καλάθι. Άρα θεωρώ ότι ξεκάθαρα ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας σκέφτεται πώς θα μπορέσει να σας ανταποδώσει. Είδατε αυτό που είδαμε στις πρώτες ενέργειες για τις μη ισορροπημένες σχέσεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο. Σίγουρα βέβαια θεωρώ ότι οι εξελίξεις δεν θα είναι ραγδαίες, εκτός αν δούμε παρακάτω κάτι άλλο. Γιατί έχουμε εδώ μία κάρτα που δείχνει ότι χρειάζεται το χρόνο του ή το χρόνο της και ότι εσείς δεν πρέπει να κάνετε απολύτως τίποτα, γιατί αυτό δεν θα φέρει κανένα θετικό αποτέλεσμα, αντιθέτως μπορεί να προκαλέσει εκνευρισμό. Ούτε μήνυμα, μου λείπεις. Λοιπόν, τι ωραία κάρτα εδώ. Το δέντρο. Wow! Εντάξει. Νομίζω ότι έχετε να περιμένετε πολύ μεγάλες αλλαγές. Πάρα πολύ. Παιδιά, δεν το πιστεύω. 3 στα 3. 3 στα 3. Καταπληκτικό. Η κυρία Λένορμαν σας αποθεώνει, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε τη σταθερότητα εδώ. Ήρθα για να στεριώσω, να ριζώσω και να αναπτυχθώ. Αλλαγή εποχής. Αλλάζω σελίδα στη ζωή μου. Ξεκινάω κάτι καινούριο. Καλοτυχία. Υπέροχες ενέργειες. 3 στα 3 θετικές, θετικότατες κάρτες. Για να δούμε. Πώς θα τη βρει αυτή τη λύση, παιδιά, και θα έρθει κοντά σας. Καλά, μέχρι στιγμής η αλήθεια είναι δεν έχω δει και εμπόδια εδώ που τα λέμε. Εκτός από τη δική του απομάκρυνση ή τη δική της και την περισυλλογή και τον προβληματισμό. Δεν έχω δει άλλα εμπόδια. Όπα. Παιδιά, εντάξει, αυτό είναι από τα φοβερά, απίστευτα. Είναι η κάρτα της επανασύνδεσης. Έτσι, πήγα να κόψω και πετάχτηκε η κάρτα. Φοβερό. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, εντάξει, έτσι γίνονται οι ανατροπές. Άρα καταλαβαίνετε ότι ξεκάθαρα έχουμε συνάντηση. Δεν το συζητώ. Τι επανασύνδεση θα είναι χωρίς συνάντηση. Λοιπόν, αυτό που μου έχει κάνει επίσης εντύπωση στα τελευταία ανοίγματα αυτές τις μέρες είναι ότι πολύ συχνά πυκνά εμφανίζεται αυτή η κάρτα, ρε παιδιά, που δείχνει πόσο πολύ δεν μπορεί να αποδεχτεί κάποιος το χωρισμό, πόσο πολύ νιώθει έτσι στεναχώρια, θλίψη και όλα αυτά. Εγώ θεωρώ ότι εδώ κάποιους από εσάς θα σας παντρέψω. Αυτό έχω να σας πω. Έτσι, αυτό πιστεύω και κοιτάξτε τώρα, εντάξει, πήγα να κουμπίσω κάτω τις κάρτες και την είδα, μπορώ να σας τη δείξω. Έχουμε και τον άσο εδώ, κούπα, που όπως έχω πει άλλη φορά, στη συγκεκριμένη ταρό συνδυάζει μαζί με το χέρι αυτό εδώ και τον άσο πεντάκτηνο. Άρα έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, πάρα πολύ δυνατές ενέργειες, πολύ αγάπη, το έχουμε πει. Και φυσικά είναι ξεκάθαρο ότι θα είστε και πάλι μαζί. Οι ενέργειες του ανάδρομου Ερμή έχουν ξεκινήσει. Βεβαίως τα ανοίγματα που κάνουμε είναι άχρονα, οπότε μετράνε από την ώρα που τα βλέπετε και μετά. Αλλά αύριο γυρίζει ο Ερμής ανάδρομος.
του τέστην, σύμφωνα με τους αστρολόγους, περιμένουμε επιστροφές παλαιών σχέσεων. Και η δική σας δηλώθηκε πιο ξεκάθαρα, δεν υπάρχει. Και μ' αρέσουν πάρα πολύ οι ενέργειες, δηλαδή φαίνεται ότι τελικά ο άνθρωπος αυτός θα βρει τη δύναμη να πολεμήσει τους όποιους δαίμονές του, γιατί η αλήθεια είναι ότι στο δικό σας άνοιγμα δεν έχω δει, όπως σας το είπα κιόλας, πολύ σοβαρά εμπόδια ανάμεσά σας. Περισσότερο μου φαίνεται έχουν να κάνουν με τον τρόπο που σκέφτεται και αντιμετωπίζει τα πράγματα και τις καταστάσεις, παρά με πραγματικά ουσιαστικά προβλήματα. Άρα, παίρνει απόφαση να πολεμήσει τους δαίμονές του ή τους δαίμονές της. Είναι ξεκάθαρο ότι η σχέση δεν αντέχει μακριά σας, είναι σε απίστευτη θλίψη και ότι τη σχέση αυτή δεν τη βλέπει καθόλου επιπόλαια. Και είναι πολύ πιθανόν να περάσετε σε ένα πιο παραδοσιακό στάδιο αυτή τη σχέση, εφόσον βεβαίως προηγηθούν αυτά τα δύο, η επιστροφή και η επανασύνδεση, έτσι. Λοιπόν, και όπως σας το είπα και το ξαναλέω, γιατί είναι ξεκάθαρο εδώ στο άνοιγμα, ναι, κάποιες θα σας παντρέψω λοιπόν μέσα από όλη αυτή την συνάντηση που δεν την περιμένεις με τίποτα, αλλά έρχεται, οπότε με το καλό να δεχτείτε αυτή τη συνάντηση και όλα αυτά τα όμορφα, τις όμορφες ενέργειες και ποιότητες που φέρει. Γιατί είπαμε, έχουμε αγάπη και παράλληλα έχουμε και σταθερότητα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.